πριν από τους Μικηναίους, πριν από τους Δωρεείς, ακόμη και πριν από την εποχή των Αμερικών ηρώων, ένας λαός φαίνεται να κυριαρχούσε στον ελληνικό χώρο. Οι Πελασγοί. Ήταν άραγε οι πρώτοι Έλληνες? Ήταν ένας ξεχωριστός λαός? Ή μήπως το όνομά τους χρησιμοποιήθηκε για να περιγράψει όλους τους προϊστορικούς κάτοικους της Ελλάδας? Γιατί ο Όμηρος, ο Ηρόδοτος, ο Θουκυδίδης, ο Στράβων και δεκάδες άλλοι αρχαίοι συγγραφείς μιλούν για αυτούς? Και γιατί το μυστήριό τους παραμένει ανεξιχνίαστο μέχρι σήμερα? Στο σημερινό βίντεο θα ταξιδέψουμε χιλιάδες χρόνια πίσω, στην εποχή που η Ελλάδα δεν ονομαζόταν ακόμα Ελλάδα. Εσείς καθίστε αναπαυτικά για να απολαύσετε την ιστορία. Κάντε εγγραφή, like, σχόλιο και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο ιστορικό από αυτά που θα ακολουθήσουν. Πελασγοί, οι παλαιότεροι κάτοικοι της αρχαίας Ελλάδας. Η αλήθεια πίσω από το μυστήριο. Πριν από τους θεούς του Ολύμπου, πριν τον Αγαμέμνονα, τον Αχιλλέα, πριν καν η λέξη Ελλάς αποκτήσει τη σημασία της, υπήρχαν εκείνοι οι άνθρωποι που γεννήθηκαν από την ίδια τη γη, οι Πελασγοί. Ο Όμηρος τους αναφέρει στην Ιλιάδα τόσο στη Θεσσαλία όσο και στην Τρία. Ο Όμηρος τους αποκαλεί δύο, δηλαδή θεϊκούς. Ο Ηρόδοτος είδε στα μάτια τους τις ρίζες της ίδιας της ελληνικής γλώσσας και θρησκείας. Ήταν οι αυτόχθονες, αυτοί που φύτρωσαν από το μαύρο χώμα, όπως οι βελανιδιές της Δοδόνης. Ποιοι ήταν οι Πελασγοί? Σχεδόν κάθε αρχαίος συγγραφέας συμφωνεί σε ένα σημείο. Οι Πελασγοί θεωρούνταν πανάρχαιος λαός. Αυτό σημαίνει ότι η παρουσία τους θεωρούνταν πανάρχαια ήδη στην εποχή που γράφτηκαν τα ομηρικά έπι. Ο Θουκυδίδης γράφει: πριν από τους Έλληνες η χώρα κατοικούταν από διάφορα φύλλα. Ανάμεσα τους ξεχωρίζουν οι Πελασγοί. Δεν μας άφησαν γραπτά κείμενα. Δεν ξέρουμε πως ακουγόταν η φωνή τους. Κι όμως μας άφησαν το όνομά τους χαραγμένο στο ίδιο το τοπίο. Κόρινθος, Παρνασσός, Λάρισα. Όπου υπάρχει η κατάληξη Νθός ή Σος, εκεί κρύβεται η ανάσα των Πελασγών. Λάρισα για εκείνους σήμαινε οχυρωμένος λόφος, Ακρόπολη. Κάθε φορά που προφέρουμε αυτές τις λέξεις, μιλάμε τη γλώσσα τους. Το όνομα Πελασγοί χρησιμοποιούταν αποκλειστικά από τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς, οι οποίοι αναφέρονταν στους πληθυσμούς αυτούς που θεωρούσαν προγόνους των Ελλήνων ή προελληνικούς κάποιοι. Από πού προέρχεται το όνομα? Η προέλευση του ονόματος παραμένει άγνωστη. Υπάρχουν διάφορες θεωρίες. Μερικοί γλωσσολόγοι θεωρούν ότι συνδέεται με τη λέξη πέλαγος, δηλαδή θάλασσα. Άλλοι πιστεύουν ότι σημαίνει οι κάτοικοι της Πεδιάδας. Καμία θεωρία δεν θεωρείται βέβαιη. Πού κατοικούσαν? Οι μαρτυρίες τους τοποθετούν σχεδόν παντού. Θεσσαλία, Ήπειρο, Βιωτία, Αττική, Πελοπόννησο, Λίμνο, Σαμοθράκη, Κρήτη, παράλια της Μικράς Ασίας. Ακόμα και στην Ιταλία υπάρχουν παραδόσεις που τους συνδέουν με τους Τυρινούς. Αυτό δείχνει ότι το όνομα Πελασγοί πιθανόν χρησιμοποιήθηκε για περισσότερες από μία φυλές. Η κληρονομιά ήταν η τροφή της γης. Έμαθαν στους μεταγενέστερους πώς να καλλιεργούν το σιτάρι, πώς να εξημερώνουν τα ζώα, πώς να κτίζουν πόλεις εκεί που υπήρχαν βράχια.
Δεν εξαφανίστηκαν ποτέ. Απλώς αφομοιώθηκαν. Έγιναν το θεμέλιο επάνω στο οποίο χτίστηκε ο χρυσός αιώνας της Ελλάδας. Η Πελαζική δεν είναι μια χαμένη φυλή της ιστορίας. Είναι η πρώτη σελίδα του βιβλίου μας. Τι λέει ο Ηρόδοτος? Ο Ηρόδοτος είναι μία από τις πιο σημαντικότερες πηγές. Γράφει ότι οι Πελαζικοί κατοικούσαν στην Ελλάδα πριν τους Έλληνες. Αναφέρει επίσης ότι μιλούσαν διαφορετική γλώσσα. Όμως προσθέτει κάτι ενδιαφέρον. Πολλοί Πελαζικοί αργότερα έγιναν Έλληνες, υιοθετώντας τη γλώσσα και τον πολιτισμό τους. Τι λέει η σύγχρονη αρχαιολογία? Εδώ αρχίζει η δυσκολία. Μέχρι σήμερα δεν έχει δοθεί κανένα κράτος, κανένα βασίλειο, κανένα ανάκτορα που να μπορεί να ταυτοποιηθεί με βεβαιότητα ως πελαζικιακό. Οι περισσότεροι αρχαιολόγοι θεωρούν ότι Πελαζική ήταν γενική ονομασία διαφόρων προελληνικών πληθυσμών. Ήταν οι Πελαζικοί Έλληνες? Ήταν ένας ξεχωριστός λαός? Ή μήπως δεν ήταν λαός? Τι λέει η σύγχρονη επιστήμη? Εδώ οι απόψεις διχάζονται. Τα τρία σενάρια. Οι Πελαζικοί ήταν προελληνικός λαός. Η γλώσσα τους δεν ήταν ελληνική. Αργότερα αφομοιώθηκαν. Δεύτερη θεωρία. Ήταν πανάρχαιοι Έλληνες. Οι μεταγενέστεροι συγγραφείς τους ξεχώριζαν μόνο χρονικά. Τρίτη θεωρία. Δεν ήταν συγκεκριμένος λαός. Το όνομα χρησιμοποιήθηκε για πολλούς διαφορετικούς προϊστορικούς πληθυσμούς. Αυτή είναι σήμερα μία από τις πλέον διαδεδομένες επιστημονικές προσεγγίσεις. Τα κυκλώπια τύχη. Πολλές αρχαίες παραδόσεις αποδίδουν στους πελαγούς την κατασκευή τεράστιων λίθινων τυχών. Οι μεταγενέστεροι Έλληνες πίστευαν ότι τέτοια έργα μόνο οι γίγαντες ή οι κύκλοπες μπορούσαν να χτίσουν. Γι' αυτό και ονομάστηκαν κυκλώπια τείχη. 8. Η θρησκεία. Πολλοί ερευνητές πιστεύουν ότι οι Πελαζικοί λάτρευαν τη μητέρα γη, θεότητες της γονιμότητας, πηγές, σπήλαια, ιερά βουνά. Αρκετά από αυτά τα στοιχεία πέρασαν αργότερα στην ελληνική θρησκεία. 9. Οι Πελαζικοί στην παράδοση. Και καθώς προχωράμε, εάν σε συναρπάζουν τα μυστήρια της αρχαίας Ελλάδας, κάνε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις το επόμενο ταξίδι στο παρελθόν. Οι τραγικοί ποιητές μνημονεύουν τον βασιλιά Πελασγό, γενάρχη του λαού. Σύμφωνα με τη μυθολογία, γεννήθηκε από τη γη. Η συμβολική αυτή καταγωγή δείχνει την πίστη ότι οι Πελαζικοί θεωρούνταν αυτόχθονες. 10. Τι γνωρίζουμε σήμερα? Η σύγχρονη γεννητική δείχνει μεγάλη συνέχεια πληθυσμών στο αιγαιακό χώρο από την νεολιθική εποχή μέχρι σήμερα. Όμως δεν μπορεί να ταυτοποιήσει ένα συγκεκριμένο πελαζικιακό πληθυσμό. Οι γενετικές μελέτες εξετάζουν βιολογικές συγγένειες, όχι εθνικές ή γλωσσικές ταυτότητες. Πελαζικοί, οι σιωπηλοί θεμελιωτές του ελληνικού πολιτισμού. Όταν αναζητά κανείς τις απαρχές του ελληνικού πολιτισμού, το μυαλό του πηγαίνει αυτόματα στους Μικηναίους, τους Μινωίτες ή τους κλασικούς Αθηναίους. Ωστόσο, κάτω από το στρώμα των ενδόξων αυτών πολιτισμών κρύβεται ένα βαθύ, μυστηριώδες υπόστρωμα. Οι Πελαζικοί, κυρίως όμως μεταγενέστεροι, το χρησιμοποιούν όμως για να περιγράψουν αμιγώς ελληνικούς πληθυσμούς. Οι αρχαίοι Έλληνες συγγραφείς δεν είχαν καμία αμφιβολία για την ύπαρξή τους. Τους θεωρούσαν προέλληνες. Τους αυτόχθονες κάτοικους της περιοχής του Αιγαίου
και της υπερωτικής Ελλάδας, οι οποίοι κατοικούσαν εκεί πολύ πριν την έλευση των πρώτων Ινδοευρωπαϊκών ελληνικών φυλών, όπως οι Αχαιοί και οι Δωρεείς. Σύγχρονοι ιστορικοί, αρχαιολόγοι και γλωσσολόγοι έχουν προσπαθήσει να συνδέσουν τους πελασγούς με ένα όρο μάλλον ασαφές περιεχόμενο, με διάφορους υλικούς πολιτισμούς, γλωσσολογικές ομάδες κλπ. Αλλά πρόκειται περί άλλη του προβλήματος. Οι συνεχείς επεξεργασίες των ελληνικών παραδόσεων και μύθων καθιστούν δύσκολο το διαχωρισμό σαφών αναμνήσεων ιστορικών γεγονότων και μυθοπλασίας όσον αφορά τις πληροφορίες που δίνουν οι αρχαίοι συγγραφείς για τους πελασγούς. Ποιοι ήταν και από πού προήλθαν? Η λέξη πελασγός συνδέεται από πολλούς γλωσσολόγους με τη λέξη πέλαγος, υποδηλώνοντας ίσως έναν λαό της θάλασσας ή των παραλίων. Για τους αρχαίους, όμως, ο πρώτος πελασγός γεννήθηκε κατευθείαν από τη γη της Αρκαδίας. Γεωγραφικά, οι ίχνοι τους εντοπίζονται παντού. Στη Θεσσαλία, η οποία ονομάζονταν Πελασγειακό Άργος. Στην Ήπειρο, όπου ίδρυσαν το Πανάρχιο Μαντίο της Δοδόνης. Στην Αττική και στην Κρήτη, όπου ο Όμηρος στην Οδύσσεια αναφέρει ρητά τους δύο πελασγούς ανάμεσα στους κάτοικους του νησιού. Οι παλαιότεροι κάτοικοι της Ελλάδας ονομάστηκαν πελαργοί, όπως και όλες οι φυλές που κατοίκησαν στην Ελλάδα τα προϊστορικά χρόνια. Ο Στράβων αναφέρει ότι η φυλή των πελασγών κατοικούσε στη Θεσσαλική περιοχή που λεγόταν Πελασγειακό Άργος και αργότερα ονομάστηκε Πελασγιώτιδα. Γενάρχης των πελασγών αναφέρεται ο πελασγός. Με το όνομά του συνδέθηκαν πολυάριθμοι θρύλοι και παραδόσεις. Σύμφωνα με μία από αυτές, ο πελασγός ήταν ο πρώτος άνθρωπος που αναδύθηκε από τη γη και έγινε έτσι γενάρχης των ανθρώπων. Στην Αρκαδία, όπου υπήρχε αυτή η παράδοση, πίστευαν ότι ο ιός του πελασγού από την ύφη Κιλίνη ήταν ο Λυκάων, ο μυθικός βασιλέας της Αρκαδίας. Αυτή ονομάστηκε από την αρχή Πελασγία από το όνομα του γενάρχη της. Ο πελασγός αναφέρονταν ως ιδρυτής του Άργους της Πελοποννήσου, γιος του Αγίνορα και πατέρας της Λάρισσας. Σύμφωνα με άλλη πηγή, ήταν ιός του Ποσειδώνα και της νύφης Λάρισσας, αδελφός του Αχαιού και του Φθίου. Άλλες παραδόσεις αναφέρουν ότι ήταν ο μυθικός γενάρχης των πελασγών στη Θεσσαλία ή ότι ήταν γιος του Ερέστορα και γονός του Έκβασου, οικιστής της Παρισίας στην Αρκαδία. Η γλωσσική και πολιτισμική επιβίωση. Αν και η πελασγειακή γλώσσα χάθηκε, άφησε πίσω της ανεξίτηλα σημάδια, λέξεις που συνδέονται με τη φύση, τη θάλασσα και την αρχιτεκτονική και δεν έχουν ινδοευρωπαϊκή ρίζα. Θεωρούνται πελασγειακές. Κάθε φορά που προφέρουμε τις λέξεις όπως θάλασσα, νήσος, βασιλεύς ή τοπονύμια όπως Ηλισσός και Κνωσός, χρησιμοποιούμε την κληρονομιά αυτών των πρώτων κατοίκων. Επιπλέον, οι πελασγοί ήταν δεινοί χτίστες. Οι μεταγενέστεροι Έλληνες, βλέποντας τα τεράστια τείχη που άφησαν πίσω τους, όπως την Ακρόπολη των Αθηνών, όπου ένα τμήμα ονομάζονταν Πελασγειακών τείχους, πίστευαν ότι μόνο οι Κύκλοπες θα μπορούσαν να τα είχαν σηκώσει. Το τέλος και η αφομοίωση. Τα σγή δεν εξοντώθηκαν από τους μετέπειτα Έλληνες. Αφομοιώθηκαν. Ο Ηρόδοτος αναφέρει χαρακτηριστικά ότι οι Αθηναίοι ήταν ουσιαστικά πελασγοί που μεταβλήθηκαν σε Έλληνες, υιοθετώντας τη νέα γλώσσα και εξελίζοντας τον πολιτισμό τους. Οι πελασγοί αποτελούν το συνδετικό κρίκο ανάμεσα στην άγρια προϊστορία και την αυγή του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Είναι οι σιωπηλοί γίγαντες, επάνω στους ώμους των οποίων στάθηκε η αρχαία Ελλάδα. Ίσως οι πελασγοί
να μην ήταν ένας μόνο λαός. Ίσως το όνομά τους να διασώζει η μνήμη πολλών διαφορετικών πληθυσμών που έζησαν στο Αιγαίο πριν την ιστορική εποχή. Ένα πράγμα όμως είναι βέβαιο. Οι Πελασγοί έμειναν στη μνήμη των αρχαίων Ελλήνων ως ένας λαός τόσο παλιός, ώστε η αρχή της ιστορίας του χάνεται μέσα στην ομίχλη της προϊστορίας. Και ίσως αυτό να είναι το μεγαλύτερο μυστήριο από όλα. Οι Πελασγοί είναι ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της αρχαίας ιστορίας. Ήταν οι πρώτοι κάτοικοι της Ελλάδας. Ήταν οι πρόγονοι των Ελλήνων. Ή ήταν ένα συλλογικό όνομα για όλους τους πανάρχαιους λαούς που κατοικούσαν στο Αιγαιακό χώρο. Η αλήθεια πιθανότατα βρίσκεται κάπου ανάμεσα στην αρχαιολογία, τη γλωσσολογία και τις μαρτυρίες των αρχαίων συγγραφέων. Ίσως να μην μάθουμε ποτέ με βεβαιότητα ποιοι ακριβώς ήταν, όμως η παρουσία τους στη συλλογική μνήμη των αρχαίων Ελλήνων δείχνει ότι θεωρούταν οι πανάρχαιοι κάτοικοι της γης, που αργότερα ονομάστηκε Ελλάδα. Αν σε συναρπάζουν τα μυστήρια της αρχαίας Ελλάδας, κάνε εγγραφή στο κανάλι, να μην χάσεις το επόμενο ταξίδι στο παρελθόν. Πάτα like και γράψε στα σχόλια τις απορίες σου.